χαθόνται κύριε, τα λένε. Τι κουραστήκατε, κάνετε διάλειμμα? Δούλεψες σήμερα, δούλεψες, έκανε δουλίτσες. Βάλω και ένα τσοβάλι εκεί δίπλα του μπροστά από Σιγά εσάς. σιγά γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω κάτι έκανε. Έλα, τέλειωσε το διάλειμμα τώρα, σηκωθείτε να καθαρίσετε. Άντε. Να βάλω και ένα τσοβάλι εκεί να... Έρχεται και σε πάει βόλτες. Έρχεται και σε πάει βόλτες. Έρχεται και σε πάει βόλτες. Το κορίτσι μου λέει, να το κάνω μια βολτίτσα. Αμή, όπου τσου. Αφροδίτη Λεβεντιά. Κοίτα. Τέρμα το διάλειμμα, δουλίτσα τώρα. Έλα μου. Έλα, σηκωθείτε. Να είσαι καλά. Μη διπλωθείς, τούτα εδώ είναι επικίνδυνο. Έλα. Πιάσε από μένα. Μην πέφτεις. Πάμε. Ό,τι μας λέει θα κάνουμε. Θα πάει, κάπου θα πάει τώρα. Ό,τι. Έλα. Εγώ θα πει Άρε πέρδικα. Να σου ζήσουν τα παιδιά σου και εκείνη η καλή Και τα σου δικά γυναίκα. εκεί χάματα τα πετάξω. Μετά Καλά. θα κοιτάζουμε και πέρα. Εσύ βάλτε μύτη χάμου να φτιάξεις μαύρο μυαλό. Σιγά πάνω από και μη στούφτεις παιδάκι μου. Λέγε. Τράβα, μη σταματάς μπει. Δεν μπορεί να σκύψει φωτιά ρε. Έλα τραβήξω εγώ. Έτσι με την αγκούρα. Πέρα, τη μεγάλη, την ελιά. Από εδώ να πάω Ευθεία, τράβα όχι μέσα από τις πιλερίνες. Να μια τραβεί. μου λες έτσι, μια μου τα λες αλλιώς. Ευθεία ρε, πάλι μέσα από τις πιλερίνες, Τα καημένα. γεράσανε. Γεράσαμε. Και περάσανε τα χρόνια. Πόσο είσαι τώρα? 90. Σώπα ρε. Αλήθεια. Είμαι 90. Μεγαλύτερη από μένα. Αλλά Λάθος κάνει. τι μου ήρθε χθες. Και εγώ είμαι 86. Το 34 γεννηθείς εγώ τα Αγίου Δημητρίου. Μπράβο πουτσαρίνα μου. 84 τα Αγίου Δημητρίου. Είσαι καλά, μια χαρούλα. Ναι. Και να μας ζήσουν τα παιδάκια μας, τα γκόνια μας. Μπράβο. Να τα χαίρετε το παιδάκι μου το καλό. Ναι, γαρφαλίτσα μου, ναι. Να ζήσουν και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Η Παναγία η Παρθένα. Εμείς σε ζήσαμε. Τι θα μας ρωτήσει τώρα να... Ποια η Γαρουφαλιά έχει καλή παραγωγή φέτος? Καλή. Αφού μαζεύουμε λίτσες από νωρίς. Και θα αργήσουμε να τελειώσουμε. Η Αφροδίτη με μεροκάματο την έχεις? Ή δανεικαριά? Δανεικαριά θα έρθει. Αχα. Από σήμερα θα έρθει η δανεικαριά. Η πέρδικα. Δουλεύει ή τζάμπα? Είναι μια χαρά. Την παίρνεις κάθε χρόνο? Κάθε χρόνο εμείς είμαστε παρεούλα. Αδερφούλες. Το ξέρεις ότι είμαστε αδερφούλες? Έχετε ενοχληθεί ποτέ? Ποτέ. Ποτέ. Μάλιστα. Χαίρομαι πακώ για τα παιδάκια της, για τα γκονάκια της. Τα βλέπω, τα ακούω. Δόξα σοι ο Θεός και η Παναγία να σε έχει, Λεβέντη, να χαίρεσαι μια ζωή, να είσαι χαρούμενος με τα παιδιά σου, με τα γκόνια σου. Ευχαριστώ, καλοφάγωτο. Ευχαριστώ καρδούλα μου. Μωρή μας. Άρα, πολύ. Άρα, δεν σκυφημένη. Την ευχή μου. Το μπέκο της. Την ευχή της Παναγίας μας. Δεν θα βρω τέτοιο παιδάκι. Το χρυσό μου παιδί. Ένα μικρό μου. Όχι και το κόκαλο μου, αλλά Αφροδίτη και εσύ. Έλα και εσύ. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Να είσαστε καλά. Καλοφάγωτο το λαδάκι σας. Επίσης, Γλυκό του χεριού αυτό. φίλοι, η γιαγιά το έφτιαξε. Με το βλάστη. Το έχει η Ρεβέκα. Η Γαρουφαλιά το έφτιαξε. Η γαρφαλιά, αλήθεια. Η μάνα μου το. Τα ακούς? Τι
Τι είπες, Ζώη? 90 χρονών και φτιάχνει και μπακλαβά. Τι είπες, παιδάκι? Τι είπες? Παιδάκι. Μπράβο. Και πάνω? Τη ρίζα. Ναι. Στο Βαλτικό Γιάννη, εκεί κάτω, στην Βαλτίκα, στο Γιάννη. Γιάννη. Η τσουπίτσα στο σπίτι είναι. Η τσουπούλα σας. Η αριστεία μας είναι στο σπίτι. Μπράβο, να της πεις πολλά φυλάκια να της δώσεις στο χεράκι της. Ναι. Αδάκι μου καλό. Κάνουμε δουλίτσες καλές. Ρίνουμε τις ελίτσες μας. Βάνουμε περιβολάκια. Τιμάζουμε τα σπίτια μας κάτω, εγώ και η Αφροδίτη μου. Μη μας περνάς έτσι. Νοικοκυράδες. Τι θα πείτε για τον εαυτό σας? Μη πενευόμαστε. Αύριο πενεψιά κάνω. Να μην σου πω τίποτα τώρα γιατί θα σε στενοχωρήσω. Η γαρφαλιά είναι σαν τη γαρφαλιά λένε. Και να σηκωθείς μονακούλα σου. Μπράβο Πέρδικα. Δεν πληρώνονται τη φιλήσω, αλλά τα αγαπάνε, όλοι τα αγαπάνε, όλοι. Όπως αγαπάει για σένα. Τι είσαι εσύ? Γιατί είσαι γλυκομίλη. Κάτσε Νίκο. Σιγά σιγά βατέ το χεράκι. Δύο χεράκια. Μπράβο Πέρδικα. Και δικούλα μου. Και του χρόνου να είσαστε καλά. Ευχαριστούμε Νίκο μου. Άντε μου, γεια σας. Να ζήσεις 100 χρόνια με τα γκόνια σου. Χαρούμενος. Χαρούμενος. Γεια σας. Στο καλό να πας και σε ευχαριστούμε πολύ. Καλοφάγο το Αντρέα μου. Είσαι νοικοκύρης. Έχεις και προσωπικό καλό εδώ. Άντε μου, γεια σας και του χρόνου.